Εδώ είμαστε λοιπόν, είδαμε και τον χορηγό του Χαμογέλα και όπως σας ανέφερα από την αρχή της εκπομπής, εγκαινιάζουμε αρχίζουμε μια καινούργια έτσι μόνιμη στήλη στην εκπομπή μας, καθώς δεν θέλουμε να σας αγχώνουμε, απλά έτσι ακολουθούμε τον καιρό, ακολουθούμε έτσι τα προστάγματα, αλλά πάντα τα προστάγματα έτσι της εποχής, αλλά πάντα με υγιείς τρόπους. Έτσι λοιπόν, σήμερα καλησπερίζουμε στην συντροφιά του Χαμογέλα την Αρχοντούλα Μπακυρτζή, διαιτολόγο, διατροφολόγο. Καλώς ήρθατε. Καλώς σας βρήκα. Καλησπέρα. Έχουμε να πούμε πάρα πολλά μαζί. Μιας και είναι ο καιρός τώρα. Είναι ο καιρός και όχι μόνο. Έχεις και πολύ έτσι καλή κατάρτιση, εδώ και χρόνια επαγγελματίας. Ναι, και στο δημόσιο και στο ιδιωτικό τομέα, από την εκπαίδευση έχω περάσει. Ναι. Και τώρα έχω το δικό μου χώρο, το δικό μου γραφείο. Θα σας δείξω και στη συνέχεια κάποια πράγματα, καινοτομίες που λειτουργεί. Έχεις, που μπορούμε να μιλάμε στο ελληνικό, είσαι μικρή ηλικία. Παρά το γεγονός ότι έχεις και 4 παιδιά. Ναι. Και δεν το λέω τυχαία, το λέω γιατί η σιλουέτα σου είναι άψογη, λες και δεν γέννησες. Έτσι πρέπει, φαντάζομαι. Είναι σημαντική η διατροφή, έτσι δεν είναι? Φυσικά. Και στην εγκυμοσύνη τώρα, μια που το αναφέραμε, και μετά δεν είναι αυτό το τρώμε για 2 και όλοι ταΐζουν και εμείς τρώμε. Τρώμε προσεκτικά, τρώμε υγιεινά και για να τα χάσουμε και εύκολα μετά. Βάζουμε τα κιλά που πρέπει. Είναι γενικότερα, τώρα θέλω λίγο κάποια γενικά πράγματα να πούμε, μιας και είναι η πρώτη φορά έτσι, που είσαι μαζί μας, αν και έχεις τηλεοπτική έτσι, εμπειρία από το παρελθόν, καθώς είσαι επαγγελματίας εδώ και πάρα πολλά χρόνια Αρχοντούλα και σε τηλεοπτικές εκπομπές στο παρελθόν έχεις φιλοξενηθεί. Ο κόσμος πιστεύω έτσι θα σε θυμάται. Πόσο σημαντικό είναι το να προσέχουμε το σώμα μας σε ό,τι αφορά τη διατροφή, το καύσιμο του σώματός μας? Είναι πολύ σημαντικό ότι εισάγουμε, ότι τρώμε, αυτό είμαστε. Ό,τι δίνουμε στον οργανισμό μας, αυτό φαίνεται. Είτε θέλουμε να προσέξουμε την καλλαισθησία μας, δηλαδή πώς είναι το δέρμα μας, τα μαλλιά μας, γενικότερα το σώμα από κυταρίτιδα, σφριγιλότητα, είτε θέλουμε να προσέξουμε την υγεία μας. Αυτό το λάθος που κάνουμε όλοι μας, φαντάζομαι, είναι ο πανικός που μας πιάνει της τελευταίας στιγμής και θέλουμε να βρούμε λύσεις μαγικές και γρήγορες, χωρίς να πεινάσουμε πολύ και να πεινάσουμε πολύ αρκεί να έχουμε το αποτέλεσμα, το άμεσο, το Πάσχα, ας πούμε, να βάλουμε ένα νούμερο μικρότερο στα ρούχα ή τα ανοιξιάτικα τα χρωματιστά να τα φορέσουμε που μπορεί να μην είμαστε σε φάση τώρα να τα φορέσουμε ή το σώμα μας να μην μπορεί. Γιατί πρέπει να χάσουμε κάποια κιλά με σωστό τρόπο, οπότε μας πιάνει αυτός ο πανικός και αρχίζουμε να πειραματιζόμαστε. Άρα εκεί αυτό πρέπει να το προσέξουμε πάρα πολύ. Αν θέλουμε να κάνουμε κάτι πρέπει να το κάνουμε σωστά, σιγά, να δίνουμε το χρόνο του το σώμα μας, ώστε σιγά σιγά να χάνει τα κιλά και να τα απορροφά. Αυτά τα κιλά να μην φαίνονται άσχημα μετά. Και εκτός των άλλων, το να έχουμε μια καλή και σωστή διατροφή δεν πρέπει, θεωρώ εγώ έτσι, φαντάζομαι και εσύ ως ειδικός, να έχει ημερομηνία λήξης. Ναι, χάνουμε τα κιλά, είμαστε σε ένα πρόγραμμα, είμαστε με τον διαιτολόγο ή τη διαιτολόγο, μαθαίνουμε να τρώμε σωστά. Και στους πελάτες μου αυτό που μαθαίνω είναι να γίνονται οι διαιτολόγοι του εαυτού τους, γιατί κάποια στιγμή δεν θα είμαι εγώ κοντά τους, ούτε θα με συμβουλεύονται. Οπότε θα πρέπει εφόρου ζωής να μάθουν να σωτίζονται με ένα σωστό και υγιεινό τρόπο. Δεν θα μετράνε πάντα τις θερμίδες, αλλά θα ξέρουν τους συνδυασμούς, πόσο πρέπει να φάμε από αυτό που είναι πιο θερμιδογόνο και πιο λιπαρό, τι να φάμε μέσα στην εβδομάδα. Αυτό είναι το σωστό. Έτσι μαθαίνουμε να διατρεφόμαστε. Και θέλω λίγο να σε ρωτήσω και κάτι ακόμη πριν αρχίσουμε έτσι με το κύριο θέμα μας, το πρώτο μας κύριο θέμα, το οποίο έτσι θα συζητήσουμε για τις δίαιτες express και το λάθος που κάνουμε και βλάπτουμε τελικά τον οργανισμό μας αντί να τον ωφελήσουμε. Πλέον η διαιτολογία είναι πολύ πιο έτσι, έχει εξελιχθεί πάρα πολύ λόγω ερευνών που γίνονται, δηλαδή μπορεί κάποιος στο μυαλό του μεγαλύτερος ή ακόμα και στη δική μας γενιά να λέει εντάξει, οι δίαιτες τα ξέρω όλα, θα φάω κοτόπουλο, θα φάω αυτό. Ισχύει πλέον αυτό όπως το έχουμε εμείς στο μυαλό μας ή πλέον λόγω των μελετών, των ερευνών υπάρχει μεγαλύτερη εξειδίκευση, οπότε και μεγαλύτερη έτσι, ποικιλία στη διατροφή μας? Φυσικά, η διαιτολογία είναι κάτι που εμπλουτίζεται συνέχεια και με έρευνες και με νέο υλικό και με νέα τρόφιμα που βγαίνουν στην αγορά. Εμείς είμαστε εδώ με τα σεμινάρια, με τα περιοδικά στη διατροφή και στην υγεία να ενημερωνόμαστε και να ενημερώνουμε και εσάς με τη σειρά μας. Οτιδήποτε είναι ακραίο και οτιδήποτε είναι πέρα από τη λογική, το καταλαβαίνουμε και μόνοι μας. Δεν χρειάζεται να είμαστε διαιτολόγοι για να το καταλάβουμε ότι είναι λάθος.
Αυτό που είχαμε στο μυαλό μας για δίαιτα σίγουρα έχει αλλάξει πάρα πολύ. Αυτό και δεν είναι όλες οι δίαιτες που θα δούμε στο περιοδικό ή θα δούμε στο ίντερνετ για το κάθε άτομο σωστά, δεν εφαρμόζει το σώμα μας σωστά. Πρώτα πρέπει να γίνεται ένας έλεγχος στο διαιτολογικό γραφείο, να μετράμε το βασικό μεταβολισμό. Πόσες θερμίδες καίω εγώ, πόσες καίς εσύ, πόσες καίει ένα παιδάκι, ένας αθλητής, ένας άντρας. Έχει διαφορετικές ανάγκες. Τι νίκη κατάσταση έχει, πόσο λίπος έχει στο σώμα του. Όλα αυτά μας δίνουν πληροφορίες για το τι διαιτολόγια πρέπει να ακολουθήσει αυτός ο άνθρωπος. Επίσης, δεν είναι αυτό το στερημένο πια οι δίαιτες. Έρχεται νοικοκυρά και θέλει να δυνατήσει η γυναίκα που μαγειρεύει στο σπίτι για 4-5 μέλη. Δεν πρέπει το διαιτολόγιο να είναι κοτόπουλο, αυτό που βλέπουμε στις δίαιτες στο ίντερνετ και στα περιοδικά, σαλάτα. Πρέπει να είναι η καθημερινότητά της, αυτό που μαγειρεύει για όλη την οικογένεια, αλλά με σωστό συνδυασμό και ποσότητα ελεγμένη. Τώρα ξέρεις τι μου έρχεται στο μυαλό. Τώρα, επειδή είσαι χαμογελαστή, γι' αυτό νομίζω ότι θα το δεχτείς το χιούμορ. Έχει τύχει έτσι να δω εικόνες, να μαγειρεύει νοικοκυρά και να μην δοκιμάζει η ίδια και τι κάνει δίαιτα και να λέει δοκίμασε, είναι καλό το φαγητό. Δεν ισχύει κάτι τέτοιο. Είναι υπερβολικό. Είπαμε τα υπερβολικά δεν έχουν θέση στη σωστή διατροφή. Δεν τα θέλουμε, όχι, γιατί κουράζουν αυτά. Και επειδή μίλησες για τις ανάγκες του σώματος και πρέπει να τα δούμε όλα και λίπος κτλ. Θα δούμε σε λίγο μία ειδική ζυγαριά που λέγεται αναλυτή σώματος. Σε λίγο θα το δούμε αυτό που έχεις εσύ στο δικό σου γραφείο, από ό,τι έτσι με έχεις ενημερώσει. Πάμε όμως πρώτα να δούμε τις δίαιτες express, αυτές που μπορούμε να δούμε στα περιοδικά. Μπορεί να ακούσουμε ότι το κάνει μία star του Hollywood. Μπορεί να ακούσουμε με τη γειτόνισσα να λέει εγώ έκανα αυτό και αδυνάτησα και ακολουθούμε εμείς. Και ουσιαστικά να κάνουμε κακό στον οργανισμό μας. Πάμε να δούμε κάποια έτσι, στοιχεία, κάποια πράγματα, 7 πιο συγκεκριμένα, που μας έχει συγκεντρώσει η Αρχοντούλα, που έχουν να κάνουν με τις δίαιτες αστραπή και κατά πόσο έτσι μπορούν να βλάψουν τον οργανισμό και όχι μόνο να μην χάσουμε τα κιλά, να βάλουμε και περισσότερο. Δεν είναι σωστός τρόπος διατροφής, οι δίαιτες αστραπή. Οι δίαιτες αστραπή είναι επικίνδυνες για την υγεία. Μόλις τις σταματήσεις, παίρνεις τα κιλά που έχασες, ίσως και περισσότερα, όπως λένε οι έρευνες, προκαλούν στρες στον εγκέφαλο. Μία αυστηρή δίαιτα αποτελεί την πρώτη ένδειξη ανορεξίας, κυρίως στους έφηβους. Ναι, αυτό είναι μεγάλο θέμα. Δίαιτες που βασίζονται σε μεγάλες ποσότητες κόκκινου κρέατος κουράζουν τον οργανισμό και λίγοι άνθρωποι μπορούν να ακολουθούν μία αρκετά περιοριστική δίαιτα για μεγάλο χρονικό διάστημα. Θα τα πάρουμε με τη σειρά. Ναι. Δεν είναι σωστός τρόπος διατροφής. Φυσικά, γιατί ο οργανισμός τι κάνει, λιμοκτονεί με αυτές τις δίαιτες. Αν σιτίζουμε λίγο τον οργανισμό μας, ο οργανισμός μας πεινάει. Και ακόμα και μόνο φρούτα ή μόνο λαχανικά να φάμε, σε ένα επόμενο γεύμα ή να μην φάμε καθόλου, το αποθηκεύει σε λίπος. Γιατί έχει ανάγκη από ενέργεια. Και σου λέει: δεν θα ξανά έχω ενέργεια, οπότε πρέπει να αποθηκεύσω. Άρα τρώει από το μυϊκό του ιστό, από το σύστημα που έχουμε για να αυξάνουμε τις καύσεις μας και αποθηκεύει λίπος. Άρα το μόνο που καταφέρουμε είναι να χάσουμε λίγα υγρά στη ζυγαριά, να δούμε ότι έχουμε πέσει 1,5-2 κιλά και να νομίζουμε ότι έχουμε αδυνατήσει. Άρα έχουμε καταστρέψει και βασικό μεταβολισμό και δεν έχουμε φτάσει στο αποτέλεσμα. Και έχουμε αφυδατώσει τον οργανισμό. Πολύ σημαντικό. Πάρα πολύ σημαντικό αυτό. Μάλιστα. Είναι επικίνδυνες για την υγεία για αυτούς τους λόγους. Όσο αφυδατώνουμε τον οργανισμό μας, όσο τρώμε από το μυϊκό μας ιστό, που είναι το εργαστήριο του βασικού μεταβολισμού, και αποθηκεύουμε λίπος γύρω από την καρδιά μας, από τα άκρα, στην κοιλιά, ενδοκιλιακά οι άντρες που αποθηκεύουν, μόνο κακό στην υγεία μπορεί να κάνει αυτό, αφού ζορίζει τα ζωτικά μας όργανα, τη λειτουργία τους. Να το πούμε έτσι πιο απλά. Σύμφωνα με έρευνες, το ακούμε κιόλας και γενικότερα υπάρχει μια αντίληψη από το παρελθόν που λέει όταν κάνεις αυτές τις δίαιτες, μετά θα βάλεις και τα ίδια κιλά και τα διπλάσια. Γιατί συμβαίνει αυτό? Γιατί, όπως είπα και πριν, επειδή χαλάει το μυϊκό σύστημα, για να πάρει ενέργεια ο οργανισμός τρώει από το μυϊκό του σύστημα, άρα τι κάνει, ρίχνει τις καύσεις. Για να έχουμε καύσεις πρέπει να έχουμε μυϊκό ιστό. Αυτό είναι το εργαστήριο του βασικού μεταβολισμού, που είναι ένα πολύ ωραίο θέμα έτσι κάποια στιγμή να το συζητήσουμε. Όσο λοιπόν δομούμε μυϊκό ιστό, έχουμε παραπάνω καύσεις. Ναι. Εντάξει, άρα όσο τρώμε το μυϊκό ιστό με αυτές τις δίαιτες, μειώνουμε τον αριθμό της μυϊκής μάζας, άρα πέφτουν και οι καύσεις μας. Άρα παχαίνουμε πάρα πολύ εύκολα. Από εκεί που καίγαμε 1.200 θερμίδες, 1.500, τώρα θα καίμε 1.000. Οπότε μπορεί να φάμε μετά όσο τρώγαμε πριν, αλλά επειδή ακριβώς παχαίνουμε πιο εύκολα. Παχαίνουμε πιο εύκολα. Αυτό ήθελα να ακούσω. Γιατί εγώ δεν μπορούσα έτσι το πολύ καταλάβω. Ναι, ένα βραδινό που θα βγαίναμε και δεν θα βλέπουμε στη ζυγαριά το αποτέλεσμα την άλλη μέρα, τώρα το βλέπουμε. Με ένα ποτό παραπάνω, λίγες πατατούλες παραπάνω, τώρα το βλέπουμε. Γιατί έχουν πέσει οι καύσεις μας και δεν μπορούμε πια να τις κάψουμε αυτές τις θερμίδες. Επανέρχεται αυτό?
Ο βασικός μεταβολισμός επανέρχεται, απλά θέλει να μπούμε στη σωστή διατροφή μετά, στην άσκηση. Υπάρχουν παράμετροι που μπορούν να βοηθήσουν σε αυτό. Θα κάνουμε με ένα άλλο θέμα σχετικό κάποια άλλη στιγμή, γιατί είναι και πάρα πολύ ενδιαφέρον. Προκαλούν στρες στον εγκέφαλο. Ναι. Γιατί κάνουν τον οργανισμό να θέλει να φάει ανεξέλεγκτα. Δηλαδή το κέντρο κορεσμού που βρίσκεται στον εγκέφαλο, στην υπόφυση συγκεκριμένα, είναι ένα κέντρο που θα έλεγα σε εισαγωγικά τρελαίνεται. Παίρνει λάθος μηνύματα, με αποτέλεσμα να θέλουμε να τρώμε συχνά και όχι μικρά γεύματα, μεγάλα. Και κυρίως οι έρευνες έχουν δείξει ότι ζητάμε λιπαρά περισσότερο. Όταν γίνεται την έχω διαβάσει αυτή την έρευνα. Ναι. Πρόσφατη είναι. Ναι, βέβαια. Και σοκολάτα. Ναι. Λιπαρά και σοκολάτα, γιατί το έχουμε στερηθεί αυτό. Λοιπόν, μια αυστηρή δίαιτα αποτελεί την πρώτη ένδειξη ανορεξίας, κυρίως στους έφηβους. Ναι, Άλλο και αυτό ανεξέλεγκτο. Βλέπουν τα κοριτσάκια στα περιοδικά, θα κάνω αυτό, θα κάνω εκείνο και... Γι' αυτό οι γονείς πρέπει να είμαστε λίγο υποψιασμένοι με αυτά τα θέματα και όταν βλέπουμε ότι τα κοριτσάκια συνήθως θα έλεγα, τα αγόρια λίγο πιο δύσκολο, εμφανίζουν τέτοια σημάδια, προσέχουν πολύ τη διατροφή, ασχολούνται πολύ με αυτό το θέμα, είναι πολύ χαμηλά τα κιλά. Τότε και οι γονείς πρέπει να είναι υποψιασμένοι να συμβουλεύονται ειδικούς, είτε ψυχιάτρους και σε συνδυασμό με διαιτολόγους, ώστε το παιδί να αποφύγει μια κατάσταση που στο μέλλον θα είναι πιο δύσκολα αναστρέψιμη. Και είναι πολύ σημαντικό όταν έχεις να κάνεις με παιδιά να μην τα αφήνεις στην τύχη, να μην αφήνεις τίποτα στην τύχη. Έτσι. Φυσικά. Να επισκέπτονται οπωσδήποτε ειδικούς με τους οποίους θα μάθουν πώς πρέπει να τρέφονται και όχι να κάνουν τις δίαιτες που βρίσκονται στα περιοδικά ή οπουδήποτε άλλο στο διαδίκτυο κτλ. Και λίγοι άνθρωποι μπορούν να ακολουθήσουν μια αρκετά περιοριστική δίαιτα για μεγάλο διάστημα. Μπορούν, τι εννοείς, έχουν δυνατότητα, ο οργανισμός τους το αντέχει? Εδώ είναι οι άνθρωποι που είναι σε καταστάσεις κλινικές. Οπότε ο γιατρός, ο θεράπων ο γιατρός μαζί με τον διαιτολόγο είναι αυτός που συμβουλεύει για μια δίαιτα στην οποία αποκλείουμε κάποια τρόφιμα. Και μοιάζει στερητική, δεν είναι όμως, απλά οι ανάγκες του οργανισμού μας στην παρούσα φάση, είτε είμαστε διαβητικοί, είτε υπερτασικοί, είτε έχουμε υπερχολυστερολεμίες, οτιδήποτε άλλο, απαιτεί ένα διαιτολόγιο πιο μαζεμένο, πιο συντηρητικό. Αυτή είναι η κατηγορία των ανθρώπων που θα πρέπει να ακολουθούν δίαιτες πιο στερητικές, αποκλείοντας κάποιες ομάδες τροφίμων. Για τους υπόλοιπους υγιείς ανθρώπους δεν νοείται να δίνεται ή να ακολουθούν διαιτολόγιο στο οποίο θα αποκλείουν ομάδες τροφίμων όπως ψωμί, ρύζι, ακούμε συχνά. Αυτές είναι οι δίαιτες αστραπή. Κρέας, σαλάτα. Ναι, ακριβώς. Πρωτεΐνη και λίγο υδατάνθρακα από τις φυτικές ίνες από τα φρούτα και τα λαχανικά. Και το ανέφερα νομίζω και στην κάρτα κάπου ότι οι πρωτεΐνες είναι αυτές που κουράζουν πολύ τον οργανισμό, κυρίως το πάγκρεας. Δεν είναι έτσι να ακολουθούμε μια διατροφή. Επειδή έτσι μας κατέβηκε. Έτσι νομίζουμε εμείς. Σε αυτό, βέβαια, αυτό που λέμε πάντα απευθυνόμαστε σε ειδικούς, είτε είναι διαιτολόγος, διατροφολόγος, στο γιατρό μας, γιατί μπορεί να έχουμε κάποια θέματα τα οποία πρέπει να τα γνωρίζετε. Εσείς έτσι δεν είναι? Φυσικά, ναι. Εξετάσεις που πρέπει να έρθουν με το ιστορικό τους. Ναι, και υγιής να είναι ο πελάτης. Μια γενική αίματος βοηθάει πολύ. Να δούμε την εικόνα, κάτι μπορεί να είναι στην αρχή, να ξεκινάει, ο αιματοκρίτης πολύ σημαντικό. Όλα αυτά φυσικά συζητιούνται. Και νομίζω πια ότι οι άνθρωποι είναι ενημερωμένοι και έρχονται οργανωμένοι σε έναν διαιτολόγο. Ναι, είναι και γενικώς ένα θέμα που ενδιαφέρει τον κόσμο, αρκεί όμως να ακολουθεί τους υγιείς τρόπους και όχι αυτούς που νομίζει και φαντάζεται ότι απλά θα του χαρίσουν κάποιο αποτέλεσμα και όχι και θα κάνουν κακό στον οργανισμό του. Αυτό. Είπαμε λίγο νωρίτερα, Αρχοντούλα, ότι υπάρχει μια ειδική ζυγαριά που την έχεις εσύ στο γραφείο σου και λέγεται πώς? Είναι η Τιτανίτα, είναι η εταιρεία που συνεργάζομαι και είναι αναλυτή σώματος. Δεν είναι απλά ζυγαριά ή λιπομετρητής. Ανεβαίνουμε πάνω με γυμνά πέλματα και σε 30 δευτερόλεπτα σκανάρει όλο μας το σώμα. Να δούμε λοιπόν την πρώτη μας κάρτα από τη συγκεκριμένη ζυγαριά, που δεν είναι ζυγαριά όπως πολύ σωστά μας λέει. Το βλέπουμε λοιπόν, είναι αυτό εδώ, μη σας τρομάζει ότι θα σας βάλουν καλώδια το ένα το άλλο αυτά, γιατί ξέρετε στο μυαλό. Αυτό είναι ξεπερασμένη μέθοδος, ναι. Πιο σύνθετα κάποια πράγματα. Βλέπουμε λοιπόν, ανεβαίνουν πάνω και... Με γυμνά πέλματα, όπως βλέπετε και στη φωτογραφία η κοπέλα. Και μέσα σε 30 δευτερόλεπτα, αφού βάλουμε και τα στοιχεία, δηλαδή το φύλο,
η ηλικία Ναι. και το ύψος του εξεταζόμενου σκανάρει όλο μας το σώμα και βλέπει πού έχουμε λίπος, τμηματικά, δηλαδή χέρια, πόδια, κορμό, αναλυτικά. Βλέπει οστική μάζα, μυϊκή μάζα, για τους αθλητές τις πρωτεΐνες του σώματος, το νεράκι. Να δούμε και την επόμενη καρτούλα, πώς βγαίνουν έτσι τα αποτελέσματα. Για να... Αυτό ακριβώς, βέβαια, εντάξει, τώρα δεν μπορούν να δουν καλά οι τηλεθεατές να διακρίνουν, αλλά υπάρχει ολόκληρη έτσι ανάλυση αναλυτικά. Αυτό είναι πολύ σημαντικό, γιατί όταν το δίνω εγώ στους πελάτες μου, από την πρώτη συνεδρία γίνεται αυτό, είναι η εκτυπωμένη μορφή των αποτελεσμάτων. Έγχρωμη, με όμορφα διαγράμματα που είναι πολύ εύκολο να το αντιληφθεί και να το καταλάβει ο καθένας. Έχει ένα πινακάκι που λέει το βάρος, πώς το επιθυμητό, πού πρέπει να φτάσουμε, το στόχο μας. Πολύ σημαντικό, μετράει το βασικό μεταβολισμό, τις καύσεις δηλαδή, αυτό που είπαμε πριν. Δεν έχουμε όλοι τις ίδιες καύσεις, τον ίδιο μεταβολισμό. Το συγκεκριμένο άτομο που έχω εδώ μπροστά μου, που είναι ένας κύριος, έχει 2.500 θερμίδες και μου δείχνει είναι χαμηλός, φυσιολογικός, υψηλός μεταβολισμός. Εσύ το διαβάζεις αυτό, βέβαια. Κάθε το διαβάζεις ενώ λόγω της ειδικότητάς σου. Το αναλύουμε. Και το αναλύεις τον... Φυσικά, ναι, το αναλύουμε κάθε φορά, το εξηγούμε. Πιο κάτω, πολύ σημαντικό, δείχνει το σπλαχνικό λίπος. Δηλαδή, τι είναι το σπλαχνικό λίπος, πολλοί με ρωτούν. Είναι το λίπος γύρω από τα ζωτικά όργανα. Από την καρδιά μας, τα νεφρά μας. Βλέπουμε, έχουμε πολύ λίπος γύρω από αυτά τα ζωτικά όργανα. Άρα, επιβαρύνεται η υγεία μας. Είναι ένας λόγος να ξεκινήσουμε διατροφή αυτός. Και βλέπουμε, έχει αντίστοιχα ένα σχεδιάγραμμα και μας λέει αν είναι πολύ ψηλό αυτό που βρήκαμε, χαμηλό ή κανονικό ή φυσιολογικό. Το νεράκι, όπως είπα πριν, πολύ και σημαντικό. εξοκυτάριο, ναι, και κατακρατήσεις μπορούμε να δούμε και ενυδάτωση. Κατά πόσο είμαστε ενυδατωμένοι. Βλέπουμε επίσης τη σωματική κατάσταση. Είμαστε στους φυσιολογικούς, στους υπέρβαρους, στους παχύσαρκους και καμιά φορά μπορεί κάποιος να πει εντάξει, ξέρω τι είμαι, δεν χρειάζεται. Ναι, αλλά μετρώντας τη μυϊκή μάζα, κάποιος μπορεί να είναι στους φυσιολογικούς γιατί έχει λίγο λίπος στο σώμα του, αλλά παραπάνω μυϊκό ιστό. Αυτό δεν τον κάνει παχύσαρκο, δεν τον κάνει υπέρβαρο. Ναι. Αυτό το βλέπουμε σκανάροντας το σώμα. Νομίζω χρησιμοποιήσεις την καταλληλότερη λέξη σκανάροντας. Τα πάντα. Δηλαδή, παλιότερα θυμάμαι πάλι που λέγανε, ας πούμε, όταν έκανες λιπομέτρηση, έχεις τόσο % λίπος, τόσο % νερό, ως εκεί. Πολύ παλιά μέθοδος. Τίποτα, ως εκεί. Ναι. Πλέον τώρα βλέπεις ολόκληρη ανάλυση. Ναι, είναι η νεότερη μέθοδος αυτή στην διαιτολογία. Η τεχνολογία συνεχώς εξελίσσεται και εμείς είμαστε εδώ για να την ακολουθούμε και να την παρακολουθούμε φυσικά. Πολύ χρήσιμος βοηθός. Πολύ χρήσιμο στα χέρια μας. Μπορεί να μην έχουμε χάσει μια εβδομάδα βάρος και εκεί που θα απογοητευόμαστε να δούμε ότι έχουμε χάσει 2 κιλά λίπους. Και δεν είναι ότι θα δούμε ότι έχουμε χάσει 2 κιλά λίπους. Βλέπουμε πόσο λίπος χάσαμε αυτή την εβδομάδα από τον κορμό, τόσα γραμμάρια, πόσο από τα χέρια, τόσα γραμμάρια, 200. Από τα πόδια, άλλα τόσα. Αυτό γίνεται κάθε φορά. Κάθε φορά, ναι. Ωραίο είναι αυτό. Πολύ ωραίο. Και βοηθάει και πολύ όταν πάμε σε γυμναστήριο, γιατί δείχνει πιο κάτω την επίδοση των κάτω άκρων, δηλαδή πόσο δυνατά είναι τα κάτω άκρα μας, αντίστοιχα πόσο τα πάνω και πού πρέπει να δουλέψουμε πηγαίνοντας σε γυμναστήριο. Εγώ αυτό το στέλνω σε πολλούς γυμναστές, όταν οι πελάτες μου γυμνάζονται και βγαίνει το πρόγραμμα. Σύμφωνα με το σκανάρισμα, τα αποτελέσματα. Είναι πραγματικά εντυπωσιακό. Γιατί τόσα χρόνια όλοι πηγαίναμε στα τυφλά, λέγαμε εμείς, θεωρούσαμε, εγώ θέλω να κάνω τα χέρια μου. Αλλά τώρα πραγματικά. Βλέπουμε ποιες είναι οι ανάγκες του σώματος τώρα πια. Ναι, απίστευτο. Και βοηθάει πολύ. Πολύ ενδιαφέρον, πάρα πολύ ενδιαφέρον. Και εντυπωσιακό έτσι ώστε να ξέρεις να είσαι to the point. Δηλαδή εκεί που θέλει να εστιάσεις, όχι απλά χάνω αυτό που είπες. Γιατί μπορεί να μην έχεις χάσει βάρος. Να θεωρείς ότι δεν έχεις χάσει βάρος, αλλά να έχεις χάσει λίπος. Ναι, και μπορούμε να δούμε αν γίνονται κατακρατήσεις. Για ποιο λόγο αρχίζουν να γίνονται κατακρατήσεις, είναι ορμονικό, μήπως πρέπει να δούμε αν δεν έχουμε ελέγξει το θηροειδή. Έχει κάποιες ενδείξεις που δείχνει ότι ίσως κάτι δεν πάει καλά. Οπότε θα συστήσω εγώ να δούμε ορμονολόγο ή να κάνουμε κάποιες εξετάσεις. Δεν υπάρχει πια, δεν χάνω βάρος και δεν ξέρω γιατί δεν χάνω. Υπάρχει απάντηση και το βλέπουμε όλοι, και ο διαιτολόγος και ο Οπότε και όταν υπάρχει αυτή η ανάλυση κάθε εβδομάδα. Κάθε εβδομάδα, ναι. Μαζί με τον διαιτολόγιο, ναι. Ωραία. Μπορείς να ξέρεις και τι δίαιτα θα δώσεις, έτσι. Φυσικά, είναι απόλυτος οδηγός. Βοηθάει και εσένα. Φυσικά. Ως διαιτολόγο και σαφώς τον άνθρωπο που θέλει να κάνει δίαιτα. Δεν το ήξερα ότι υπάρχει τέτοιο, και αυτό τώρα με βλέπετε λίγο ως πολύ εντυπωσιασμένη. Υπάρχουν πολλά ανάλογα αναλυτές σώματος, θα δείτε, αλλά το να βάζουμε φύλο, ηλικία και ύψος είναι πολύ σημαντικό σε μια ανάλυση σώματος. Είναι απόλυτος οδηγός. Σκανάρει και δείχνει μια πολύ καθαρή εικόνα.
πολύ σημαντικό. Γιατί είπαμε, είναι όπλο για από εκεί και πέρα το τι θα γίνει. Σαν πώς έχουμε την ανάλυση αίματος και ξέρεις τι χρειάζεται ο οργανισμός, τι δεν χρειάζεται, τι να προσέξεις. Έτσι ακριβώς είναι αυτό σε εβδομαδιαία βάση και να μην ταλαιπωρήσετε και τζάμπα, έτσι δεν είναι? Ακριβώς. Μην λες ότι δεν τρώω, αλλά παρόλα αυτά δεν έχω αποτέλεσμα. Το να φας και να μην το πεις, νομίζω εντάξει, δεν γίνεται. Πια οι άνθρωποι είναι πολύ ειλικρινείς όταν έρχονται στο γραφείο. Θα σου πούνε ότι έφαγε το γλυκάκι, αλλά και να μην το πεις φαίνεται. Δεν υπάρχει, δεν έχασα και δεν ξέρω το λόγο, θα το βρούμε το λόγο. Είτε είναι υγείας, είτε είναι ένα λάθος διατροφή που μπορεί να μην ξέρουμε ότι είναι λάθος. Και είναι πολύ σημαντικό και ο ψυχολογικός παράγοντας. Φυσικά. Πάρα πολύ σημαντικός με αυτή την εκτύπωση, με το σκανάρισμα του σώματός μας. Λοιπόν, Αρχοντούλα, πού μπορούμε να σε βρούμε? Εγώ βρίσκομαι Δελαπόρτα 3, είναι η οδός πίσω από τα δικαστήρια. Στον 4ο όροφο είμαι εκεί, υπάρχει πινακίδα κάτω, θα με βρείτε εύκολα. Τα τηλέφωνά μου είναι 2321 0 27 17 και κατόπιν ραντεβού γίνονται οι συνεδρίες. Μιλάμε στο τηλέφωνο, κλείνουμε το ραντεβού και είναι ένα δεκάλεπτο, τέταρτο, 20 λεπτό το πολύ ο χρόνος που χρειάζεται. Ωραία, αυτά τα βλέπεις με τους ανθρώπους που θα ενδιαφερθούν. Ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήσουν μαζί μας. Ανανεώνουμε το ραντεβού μας για την επόμενη εβδομάδα. Εμείς πάμε να κάνουμε ένα διάλειμμα διαφημιστικό και επιστρέφουμε για να σας αποχαιρετήσουμε.